Προτιμήσατε DJ ή ορχήστρα? Προτιμήσαμε DJ για τον εξής απλό λόγο. Θεωρώ ότι ο DJ μπορεί να βάλει κάποιο τραγούδι που σου αρέσει, ακόμη και παραδοσιακό ή αν είναι κριτικό, ποντιακό, ό,τι θέλει ο καθένας, αλλά να είναι το αυθεντικό. Δηλαδή θεωρώ ότι έτσι έχεις τη δυνατότητα να έχεις ποικιλία στα τραγούδια, στο γάμο σου. Και να κάνεις και γρήγορες αναλλαγές. Βεβαίως, γιατί ο DJ έχει την εμπειρία να δει ότι δεν τραβάει και να αλλάξει το πρόγραμμα. Ακριβώς. Στην περίπτωση της ορχήστρας όμως, άντε να το πάει από το παραδοσιακό στο λαϊκό, μετά δεν μπορεί να βάλει δίσκο ή Latin ή κάτι άλλο. Ας περάσουμε να δούμε και τη γνώμη ενός ειδικού, ενός γνωστού DJ της πόλης μας. Και ακόμα μία ξεχωριστή πρόταση για σήμερα έχουμε για όλες εσάς τις κυρίες που ψάχνετε να βρείτε έναν καλό DJ για το γάμο σας, τον Αραβώνα ή κάποια εκδήλωση που θέλετε να κάνετε. Είναι δίπλα μου ο Ανδρέας Νικάκης, ένας παλιός γνώριμος, ο οποίος είναι από τους καλύτερους στο χώρο. Στο χώρο το DJ, το μουσικό αυτό χώρο που μας περιπλανεί και σε άλλες εποχές. Ανδρέα, καλησπέρα. Καλησπέρα, τι κάνετε? Μια χαρά. Χαίρομαι πάρα πολύ που μετά από τόσα χρόνια σε ξαναβρίσκω. Και εγώ χαίρομαι και παραμένεις όπως έτσι ήσουν πριν πολλά χρόνια. Δηλαδή 15, τώρα έχεις φτάσει γύρω στο 22-23. Εκεί είμαι, ναι. Τόσο. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Δεν μεγαλώσαμε καθόλου τελικά. Μάλλον όμως αυτό μας βοηθάει και η μουσική. Η καλή μουσική. Ναι, γιατί η μουσική σε βοηθάει να ανανεώνεσαι, να νιώθεις παιδί και να μεγαλώνεις. Εμείς όμως αυτή τη φορά σε θέλουμε για κάτι ξεχωριστό. Θέλουμε να δώσουμε πολλές διαφορετικές προτάσεις στους φίλους μας που παντρεύονται και τις δικές σου επιλογές, όλα αυτά τα καινούρια που ζητάνε ίσως τα ζευγάρια αλλά και που μπορείς να δώσεις εσύ πλέον. Ναι, καινούριο. Ήταν μια μόδα η οποία ξεκίνησε πρώτα με τις ορχήστρες. Και πάντα ήταν γεγονός, ας πούμε, ότι σε όλους τους γάμους είχε κάποιες ορχήστρες παραδοσιακά κτλ. Τώρα με τα χρόνια, δηλαδή στα 20 χρόνια που ασχολούμαι με το γάμο, στην αρχή πάρα πολύ περιστασιακά, στην πορεία πιο σοβαρά και τώρα με μια μεγάλη εταιρεία, μία από τις 2-3 μεγαλύτερες εταιρείες στην πόλη, ασχολούμαστε με αυτό και ζητάνε περισσότερους DJs. Βέβαια, ζητάνε και ορχήστρες. Το ιδανικότερο, θέλω να πω ότι είναι ορχήστρα και DJ μαζί. Γιατί μία ορχήστρα είναι μάτι. Τη βλέπει ο άλλος, παίζει τα παραδοσιακά τα ωραία που χρειάζεται, είτε ένα σωστό κλαρίνο είτε μια σωστή λύρα, αλλά και ένας DJ μπορεί να καλύψει το κενό που έχει μια ορχήστρα. Γιατί μια ορχήστρα, εάν τη βάλουμε να παίξει disco, Latin, rock and roll, δημοτικά με κλαρίνο, δημοτικά με λύρα και ό,τι άλλο συνεπάγεται αυτό, θα ξεφύγει πάρα πολύ στην τιμή. Ενώ ένας DJ είναι πιο ευέλικτος, πιο φθηνός και καλύτερος στο να μπορεί να κάνει ένα πάρτι. Γιατί τα περισσότερα ζευγάρια έχουν βαρεθεί και την κατάσταση του στημένου στο γάμο. Γιατί μια ορχήστρα είναι στημένη. Ενώ ένας DJ μπορεί να ξεφύγει, δηλαδή γι' αυτό και ζητάμε το DJ, μπορεί να το κάνει λίγο πιο πάρτι, πιο μπαράκι. Και αρχίζει και λέμε τώρα, ξεκινάμε με ήσυχη μουσική και σου λέω ζευγάρι, θέλεις να αρχίσεις να παίξουμε lounge, θες να παίξουμε έντεχνο ελληνικό, θέλεις να παίξεις ελληνικό με κάποια ακούσματα όπως μικρό, τα τραγούδια τα οποία τα πειράζουν λιγάκι. Και ανάλογα με τις συζητήσεις που κάνεις, ανάλογα τη μουσική πριν το γλέντι. Μετά υπάρχει μια διαδικασία που ξεκινάμε σε είσοδο στούρτα χορό, που κάνεις 4-5 ραντεβού και το ζευγάρι σου λέει για είσοδο τι θα βάλουμε, για την τούρτα τι θα βάλουμε, για το χορό, τι θα χορέψουν οι μπαμπάδες, τι θα χορέψουν οι γιαγιάδες, οι θείοι, οι κουμπάροι. Πόσες ώρες μπορείς να βρίσκεσαι στο χώρο αυτό? Δεν υπάρχει ώρα. Δηλαδή, επειδή ήμουν τώρα πολλά ζευγάρια που λένε έχει κάποιο ωράριο, δεν υπάρχει ωράριο. Γιατί... Πληρώνεσαι με την ώρα ή έχεις ένα... Δεν μπορείς να πληρωθείς με την ώρα, γιατί η διαφήμιση σου είναι μέσα στη δουλειά. Δηλαδή, δεν μπορείς να πεις να δουλέψω 4 ώρες, 5 ώρες στο γάμο. Το έχω ακούσει και αυτό όμως. Ότι εγώ θα είμαι μέχρι τις 11-12 και μετά πληρώνομαι με την ώρα. Όχι. Αυτό μπορεί να γίνει σε κάτι άλλο. Δηλαδή, μπορεί να το κάνεις σε μια βάθηση μεσημεριανή και κάτι όπου και πάλι δεν μπορείς να ορίσεις ώρα. Δεν μπορείς να πεις θα είμαι 3-4 ώρες. Θα πας μέχρι το πρωί. Γιατί μέχρι το πρωί που θα πας θα είναι διαφήμιση σου για να πάρεις τον επόμενο γάμο. Σωστά. Καταλαβαίνεις, δεν μπορεί να πει έχω 3-4 ώρες και θα πληρωθώ. Δίνεις ένα πακέτο, του λες αυτό το πράγμα, ξεκινάς και όπου σε βγάλει. Πόσο πιο μπροστά πρέπει να κλείσουμε DJ? Ένα εξάμηνο είναι. Εντάξει, είναι καλά. Με έχουν κλείσει και ένα χρόνο, εξάμηνο, πάντως δεν γίνεται στον 1,5 μήνα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί υπάρχουν ελάχιστοι καλοί DJ στην πόλη μας και φαντάζομαι ότι μια συγκεκριμένη μέρα υπάρχουν πάρα πολλοί γάμοι που γίνονται στη Θεσσαλονίκη και όχι μόνο. Γύρω στα 10 άτομα, 15 το πολύ, οι καλοί. Και οι ημερομηνίες είναι συγκεκριμένες. Δηλαδή, το μεγάλο πικ γίνεται τέλος Ιουνίου, αρχές Ιουλίου, τέλος Αυγούστου μετά 15 Αύγουστο και τέλος Αυγούστου και αρχές Σεπτεμβρίου
άντε να πάει μέχρι τώρα Σεπτεμβρίου. Οι πιο δυνατές ημερομηνίες κατά 28 Αυγούστου, 4 Ιουλίου, 3 Ιουλίου, εκεί να είναι που δεν θέλω να ακούω για γάμους. Δεν θέλω να ακούω. Θα ήθελα να κλείσουμε με ένα από τα αγαπημένα σου τραγούδια που μπορείς να αφιερώσεις και σε ένα από τα ζευγάρια που θα παντρευτούν ίσως. Ή μάλλον στο δικό σου γάμο τι τραγούδι άκουσες. Με αυτό θέλω να τελειώσουμε. Λοιπόν. Να το αφιερώσουμε και στη σύζυγο, έτσι. Το τραγούδι το δικό μας ήταν μια έμπνευση τη στιγμή στο οποίο παντρευόμουν στις 5 ώρα το απόγευμα. 6, όχι 5 ώρα, ήταν νωρίς ο γάμος, και ήταν 4 τραγούδια μαζί. Ήταν να τραγουδήσει η Αλέξια που ήταν πολύ φίλη μας, ήταν στο εξωτερικό με κάποιες κτλ. Και από εκεί μου έδωσε η έμπνευση η τραγουδίστρια αυτή να βάλω ένα τραγούδι του Κότσιρα, το πρώτη φορά, για 5 δευτερόλεπτα, 6, 7 όσο είναι το intro. Μετά έβαλα να τραγουδάει μια γυναίκα, η Αλέξια, αυτό το βράδυ αγάπη μου που λέει η Αλέξια από τον ελληνικό κινηματογράφο, πάλι για 10-15 δευτερόλεπτα. Μετά έβαλα για 20 δευτερόλεπτα το Dance Me to the End of Love, την εισαγωγή από του Λερνάντ Κοέν να παίζει για να μπορέσω να δέσω τον άντρα με τη γυναίκα και αυτό. Και τελείωσα με το αγαπημένο τραγούδι της γυναίκας με το How Deep Is Your Love των Bee Gees. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό ήταν. Δηλαδή δεν ήταν κάτι, ήταν μια. Τελειώνουμε και με μια πάρα πολύ καλή πρόταση, έτσι. Κάντε ένα καλό συνδυασμό με τραγούδια που σας αρέσουν.